Μπορείς να μην ξαναπείς αυτή τη λέξη? Ποια? Είπες μόνο ένας τυφλός μπορεί να ανέβει τα σκαλιά. Ναι. Δεν θέλω να ξαναπείς αυτή τη λέξη. Πολιτισμικά. Αφήνει να εννοηθεί ότι ο Μπρούνο χρωστάει το συναισθηματικό του έλεγχο σε μια πανεπιστημιακή μόρφωση. Εσύ? Τα μέλη της οικογένειας έως και τρίτη γενιά έχουν αποτυπωθεί σε πίνακες. Από ζωγράφους. Δεν υπήρχε φωτογραφία τότε. Από το 1826 υπάρχει φωτογραφία. James. Ναι. Είσαι ερωτευμένος μαζί μου? Όχι βέβαια. Πώς σου πέρασε αυτό το μυαλό? Σε καμία περίπτωση.
Γιατί αλλιώς δεν μπορούμε να συνεχίσουμε. Το ξέρω. Το ξέρω. Η συνάντηση με τον Μολυνάρη. Βιάζεσαι. Θεωρώ τελείως ανούσια όλη την ιστορία για την εφηβική ερωτική ηλικία. Κατά βάση, τότε ξεκινάει η μετέπειτα ερωτική συμπεριφορά. Βαρέθηκα. Διαφωνώ. Προϋπάρχει άρνηση. Προϋπάρχει η βία για το αρσενικό. Ο Μάρκος είναι ένα θύμα. Ένας αναλώσιμος συναθλητής. Το δηλώνει και η ίδια πιο κάτω. Όταν τη ρωτάει αν τον ερωτεύτηκε. Δεν έχει καμιά σημασία για μένα, λέει. Με τα βίας το θυμάμαι. Λέει ψέματα. Λέει ψέματα για να μην τον πληγώσει. Έχεις ταυτιστεί μαζί του. Εσύ έχεις ταυτιστεί μαζί της. Σε είδα να τον ακολουθείς. Τέρμα η εργασία. Ξέρω ποιος είναι. Ο τυφλός. Ξέρω ποιος είναι. Θες να μου πεις κάτι? Ότι είσαι ο ηλίθιος που από την πρώτη στιγμή κατάλαβα. Επειδή σε φίλησα? Ναι. Επειδή μόνο ένας ηλίθιος σεξιστής θα το έκανε αυτό. Οκ. Ζητάω συγγνώμη. Φύγε. Φύγε! Φύγε! Θα έρθεις. Όχι τώρα, θα το πούμε στο πάρκο. Τι ώρα θα βρεθούμε? Θες να μου πεις κάτι? Μην το κάνεις αυτό. Ήμουν έτοιμη να στο προτείνω κι εγώ. Δεν χρειάζομαι άλλες υποδείξεις. Μου αρκεί ένας πατέρας. Συγγνώμη, είσαι τελείως τυφλός. Πες το. Αυτό που θες να πεις. Καλά, πρέπει να πηγαίνω. Η κοπέλα είναι άρρωστη. Και την όποια αρρώστια της τη μεταφέρει και σε σένα. Έχεις δει το ύφος στον καθρέφτη? Τι απόγνωση είναι αυτή? Τι θλιβερή γκριμάτσα είναι αυτή? Οκ. Τα λέμε αργότερα. Γεια. Έλα να δεις το βιντεάκι. Είναι απίστευτη.
Δεν τους πιστεύεις τους Καναδούς. Είναι πιο cool και από τα δαμάσκηνα. Πώς πάει η εργασία? Αλήθεια θες να μάθεις? Αλήθεια. Έχουμε ένα πρόβλημα. Ο μικρός είναι ερωτευμένος μαζί μου. Τι άλλο? Ναι, δεν σε προλαβαίνω. Λοιπόν, άκου και μη πεις τίποτα. Οκ? Έχω μπει σε μια περίεργη ίντριγκα που πιστεύω ότι και ο ίδιος ο συγγραφέας, ο Σάμπατο, πιστεύω πως και αυτός είχε μπλέξει. Είναι κάτι βαθύτερο. Βάλε με ένα ουίσκι. Ξέρεις τι γράφει στο βιβλίο στο πιστόφυλλο? Ότι είναι καθαρά προϊόν φαντασίας. Πάμε καλά. Γράφουν τέτοια πράγματα στις βιβλιοθήκες. Ξέρεις τι έκανα όταν το διάβασα? Δεν αναρωτήθηκες ποτέ τι νόημα έχει όλη αυτή η περισεβάμενη διάνοια? Για ποιο λόγο είναι πανταχού παρόν? Λοιπόν, άκου. Παρακολούθησα μια μέρα ένα τυφλό. Μάλλον τον έχεις δει. Περνάει συνήθως από εδώ και κατευθύνεται στην παλιά συνοικία. Μην με ρωτήσεις για ποιο λόγο, απλά το έκανα. Άκου λοιπόν τώρα. Περνάμε τα σημεία με τα εστιατόρια και κατευθυνόμαστε προς τα εκεί που ήταν παλιά τα βρυσοδεψία. Είναι ερημιά, το ξέρεις. Δεν μπορώ, νιώθω τρελή. Μετά ανοίγει λίγο χώρος και έχουμε μια σειρά από σπίτια. Τα ξέρεις, του 19ου, που τάχτισαν οι πλούσιοι έμποροι της εποχής. Μπαίνεις ένα από αυτά. Περιμένω λίγο. Και πάω και στέκομαι μπροστά από την ξύλινη πόρτα, προσπαθώντας να διαβάσω κάτι από τα ξεθοριασμένα γράμματα στο κουδούνι. Τρώω το πρώτο φλας.
όταν συνειδητοποιώ ότι τα γράμματα στο κουδούνι είναι στα ισπανικά. Με πιστεύεις έτσι? Ασφαλώς και σε πιστεύω. Χαμογελάς όμως. Η πόρτα ανοίγει. Και στην πόρτα στέκεται μια μελαχρινή κοπέλα στην ηλικία μου. Της λέω με μια φωνή που δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ ξανά: «Είστε η Αλεξάνδρα?» Εκείνη δεν δείχνει να ανησυχεί για κάτι και μου λέει: «Ναι, θέλετε κάτι?» «Λέγε». Και μετά? Μετά της έδωσα το τηλέφωνο μου, μουρμούρισα κάτι να με πάρει και δεν θυμάμαι. Τι λες? Είμαι τρελή?
Διαβάζω το τούνελ. Είσαι ψεύτης. Είπα ότι το ξεφύλισα. Είπες ότι το διάβασες. Τέλος πάντων. Κλείσε τα μάτια σου. Τι? Άκουσες. Κλείσε τα μάτια σου και προσπάθησε να βρεις το βιβλίο και να το ανοίξεις. Δεν σε καταλαβαίνω. Τζέιμς, σε παρακαλώ, κάνε αυτό που σου λέω. Γιατί το έκανες αυτό? Ο Τέρι είναι τυφλός. James, Ναι. κάνε μου τη χάρη και απομακρύνσου αυτή την κοπέλα. Το ξέρεις ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει επειδή απλά το λες εσύ και η μαμά. James, έμαθε μερικά πράγματα. Είμαι 27 χρονών. Είναι τρομερά προσβλητικό να υποκαθιστάς έτσι αυθαίρετα και την κρίση μου και τα αισθήματά μου. James, Αφού συνειδητά με οδηγείς στα άκρα, θέλεις να σου πω εγώ τι έμαθα για σένα όταν ήσουν στην ηλικία μου? Για τη σχολή και τις σχέσεις σας. είναι πολύ ανήθικο αυτό που κάνεις. Ναι, είναι. Και ντρέπομαι βαθύτατα. Όμως τον τελευταίο καιρό η συμπεριφορά και η δική σου και της μαμάς με κάνει να αναρωτιέμαι τι δεν κατάλαβα όλα αυτά τα χρόνια που ζω μαζί σας. Επικαλείστε τη γονική σας ευθύνη απέναντι σε έναν ενήλικα και καταδικάζετε έναν άνθρωπο που έχετε συναντήσει 2 φορές όλες και όλες στη ζωή σας. Και μάλιστα αυτόν ειδικά τον άνθρωπο που την χάνει να είναι της απόλυτης επιλογής του γιού σας. Και σαν να μην φτάνουν αυτά, αναμειγνύεστε και σε μια κατάπτυστη ιστορία προσωπικών δεδομένων. Φτάνει πια. Πρέπει να σταματήσει εδώ αυτή η γελιότητα. Νιώθω σαν να παίζω σε τουρκικό σύριαλ. James, να σου πω μερικά πράγματα. Γεια. Κρυώνεις. Τη στέρηση.
Τι σοϊ στέρηση εννοείς? Τη δική σου. Θες να πεις ότι θα γίνεις πρεζάκι για χάρη μου? Ναι. Μπαίνουμε. Έχει απίστευτη φασαρία. Τι θες? Εσένα. Έλα, πάμε για κρέπα. Περιμένει συγγνώμη. Ωραία. Να φύγω. Κάτσε. Αλλά τελειώσαμε. Τι πράγμα? Τίποτα. Να σου κάνω μια ερώτηση. Θα μπορούσες να κάνεις έρωτα με έναν οποιοδήποτε άνθρωπο, μια οποιαδήποτε στιγμή, για οποιοδήποτε λόγο? Όχι. Εγώ θα μπορούσα. Τι πρόβλημα έχεις? Ή μάλλον αυτό νομίζω ότι είναι το πρόβλημά σου. Θέλεις να σου ανήκω? Με ποιο τρόπο? Να με πηγαίνεις βόλτα στο πάρκο? Να με περνάς απέναντι στο δρόμο? Να με ταΐζεις το στόμα? Τι? Πες μου τι! Χαμηλώνεις λίγο τη φωνή σου. Ποιος? Παρακολουθείτε την κουβέντα μας. Συγγνώμη. Αναγκαστικά. Αναγκαστικό είναι μόνο το μη εξηγήσιμο. Υπάρχει κάτι που δεν καταλαβαίνετε? Φέρεστε πολύ άσχημα στο νερό. Ξέρω τι κάνω. Παρακάτω. Αποκαθιλώστε αυτό μου, θα έλεγα. Και μετά τους άλλους. Το παίζεις άνθρωπος του Θεού. Με ξέρεις. Ξέρεις ποια είμαι. Μην παραφέρεστε. Εσείς μου απευθύνατε το λόγο. Είστε πιο ηλίθιοι από ό,τι νόμιζα. Τζέιμς, έλα εδώ. Πάμε να φύγουμε. Άσε το χέρι μου. Ντρέπεσαι για μένα. Δείξε μας τη γλώσσα σου. Τζέιμς, κάνω ό,τι σου λέω. Πήγαινε δίπλα του και ζήτησε του να μας δείξει τη γλώσσα του. Και μην τον αφήσεις να φύγει αν δεν το κάνει. Τζέιμς! Τζέιμς, κάντο! Είναι σοβαρό! Ζητώ συγγνώμη. Όμως...
πίστεψες ότι θα δει ένα γιατρό κατά μία? James! Σταμάτα. Ωραία. Ορίστε. Κοίτα. Μάλλον όχι ακόμα. Νομίζεις... Είσαι σίγουρος πια ότι η φίλη σου που την ερωτεύεσαι γιατί τι άλλο να κάνει κανείς, μιας και όλοι ερωτεύονται. Όπως λέει και ο Σέξπιρ, έρωτας μέσα από τα μάτια του άλλου. Αλλά άστο αυτό προς το παρόν. Λέγε, τι πιστεύεις? Σχιζοφρένεια? Ψύχωση? Αιμονικές δοσοληψίες? Αρρωστημένο φαντασιακό τι? Θέλω πολύ να μάθω τι πιστεύεις για μένα. Εσύ. Ειδικά εσύ. Πρέπει να φύγω. Είναι αργά και αύριο έχουμε μάθημα. Δεν έχεις την περιέργεια γιατί έγινε όλη αυτή η σκηνή. Ούτε για τη φωτογραφία. Έλα, αγάπη μου. Καληνύχτα, James. Συγγνώμη. Μια στιγμή, νεαρέ. Φωνάξατε, κύριε. Είπατε κύριε. Συγγνώμη. Είπατε συγγνώμη κύριε. Το εννοούσατε? Βεβαίως. Έπεσα πάνω σας με δική μου ευθύνη. Σας ζητώ συγγνώμη. Δεν εννοώ αυτό. Ορίστε. Το κύριε εννοώ. Το εννοούσατε? Λυπάμαι, δεν σας καταλαβαίνω. Και πρέπει να φύγω. Και πάλι σας ζητώ συγγνώμη.
James, γιατί τόση βιασύνη? Έχω ραντεβού με τον πατέρα μου, κύριε, και έχω αργήσει. Ένα λεπτάκι μόνο να σε απασχολήσω, σε παρακαλώ. Ένα λεπτό μόνο. Ναι. Ένα μέσα. Νομίζω μπορεί να περιμένει το τέλος μου. Ωραία, λοιπόν, James, θα πω κατευθείαν στο θέμα. Λοιπόν, κοίταξε, ότι πραγματικά σε σέβομαι πολύ ως φοιτητή, γι' αυτό και εξάλλου σε έβαλα συνεργασία με την Έλενα. Όμως, ξέρεις, αυτό το θέμα θέλω λίγο να το προσέξεις. Η Έλενα, ξέρεις, είναι ένας άνθρωπος ιδιαίτερος. Η αφοσίωση που έχει στις ιστορίες που δημιουργεί είναι κάτι που εμείς οι υπόλοιποι δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Ξέρεις, θα μπορούσε να γίνει μια εξαιρετική συγγραφέας. Είναι κάτι που ακόμη και η ίδια ο τόπος αντιμετωπίζεται. Αυτό που θέλω να πω, η επιρροή που ασκούν πάνω της, οι ιστορίες που πλάθει με το μυαλό της είναι τόσο ανεξέλεγκτη πραγματικά, James. Συγγνώμη, αλλά πρέπει να φύγω. Άργησες, ηλίθεια. Πάρ' τα χέρια σου από πάνω μου. Τι έχεις να πεις για τη φωτογραφία? Δεν ξέρω. Εγώ ξέρω. Όλοι οι Όλμος είχαν πάντα μια τρέλα. Με τα βότανα. Βράζανε τα πάντα και πίνανε τα πάντα. Ίσως γι' αυτό να καταλήξαμε όλοι μισότρελοι. Εγώ, μικρός, λάτρευα τα μανιτάρια. Επειδή φοβόμουν όμως, τα έδινα στο μικρότερο αδελφό μου να τα δοκιμάσει πρώτος.
Τελικά μου έμεινε μόνο ο σκύλος. Ο αδερφός μου ένα κανείς. Του έβραζα τα μανιτάρια και τα έπινε. Μετά στεκότανε ώρες ακίνητο και με κοιτούσε. Νομίζω πως η ευφυΐα του είχε υποστεί κάτι σαν αυτό που λέμε διάχυση. Μπράβο σου. Πάμε τώρα να δεις αυτό που ήδη ξέρεις. Με μένα μπορείς να νιώθεις ασφάλεια. Μόνο εδώ και δυστυχώς δεν ξέρω για πόσο. Ελάτε. Πάρτε και το τσάι μαζί. Είναι το νοτικό. Το σώμα μας αποκτά την πραγματική του ηλικία. Τι πράγμα? Σκάσε. Έχουμε κάνει μια συμφωνία. Έλα. Όταν ο Σάββατο μου είπε ότι θα γράψει για μένα, του είπα να περιμένει. Γιατί το στάδιο ήταν πολύ αρχικό. Τελικά όμως νομίζω ότι καλά έκανε. Γιατί έτσι εξαιτίας του γνωρίζω τώρα εσένα. Δεν είχα την τύχη να τα γνωρίζω τότε αυτά. Δεν ξέρω.
Πόσο χρονών είναι? Οι τυφλοί μετρούν το χρόνο αλλιώς. Αλλά για μας, μερικοί εκατοντάδες, μερικοί χιλιάδες, καμιά σημασία δεν έχει. Ονειρεύομαι. Όπως πες το νεαρέ. Ούτε εγώ ξέρω πια. Αλλά τόσα χρόνια μίσησα με τόσο πάθος το σκοτάδι τους. Πίστεψα και πιστεύω πως κινούν όλα τα τρομακτικά νήματα αυτού του κόσμου. Αλλά για ένα πράγμα. Το πιο τρομερό απ' όλα. Έχουν δίκιο. Το φως είναι η παγίδα μας και θάνατός μας. Δες με όμως, δεν μπορώ να πάω από εκεί. Ένα τίποτα με χωρίζει, αλλά δεν μπορώ να το αποχωριστώ. Θα μου πεις γιατί σε αφήνουν αφού ξέρεις αυτό το μυστικό. Είμαι η ηλία τους. Γι' αυτό με αφήνουν. Και όταν ο Σάμπατο έγραψε για μένα δεν με πίστεψε. Αλλά όπως είπα, χάρηκα για σένα. Δεν καταλαβαίνω τι έχει η Έλενα. Γιατί βλέπει και πάνω. Ναι, αυτή βλέπει και πάνω. Ποιους? Επειδή σε αγαπάει θα σου το πω. Γιατί αυτή δεν πρόκειται να πει τίποτα και σε κανέναν. Νομίζεις λοιπόν, νεαρέ μου, πως η ευφυΐα μας υπάρχει μόνο και μόνο για να διονυστεί το είδος μας? Δες τι γράφει. Ότι είναι προϊόν μυθοπλασίας και να επιστραφεί στην κεντρική βιβλιοθήκη. Δεν καταλαβαίνω. Το ύφος δεν σου λέει τίποτα.
Έστειλα γράμμα στο Σάββατο. Τον ρώτησα για αυτή ακριβώς την υποσημείωση. Και μου απάντησε με αυτό. Πρόσεξε. Τη βλέπεις την υπογραφή? Με πιστεύεις? Ναι. Συγγνώμη, σε τι να πιστέψω? Τι έγινε πριν? Πήγα! Πού πήγες? Προσπάθησα να συναντήσω το Σάββατο. Είσαι θεότρελη. Λοιπόν, θα κάνουμε μια συμφωνία. Θα σταματήσεις να με θεωρείς τρελή και εγώ θα σταματήσω να σε θεωρώ ηλίθιο. Έγινε? Συνέχισε. Δεν με δέχτηκε. Αλλά υπάρχει ένα ακόμα βιβλίο. Και ένα ακόμα... φαινομενικά άσχετο. Αλλά είναι καταστατικό. Από μια συνέλευση των τυφλών. Το πρώτο το είχε γράψει Γερμανός. Πήγα στη Γερμανία, τίποτα. Το άλλο... ο τύπος ζει εδώ, είναι καθηγητής. Ναι, το ξέρω αυτό. Πώς το ξέρεις δηλαδή? Έρχεται στην εκκλησία του πατέρα μου. Έχει γράψει και για την κάμβρια περίοδο. Για το μεγάλο μπαμ. Πως τα όντα αποκτούν για πρώτη φορά... Μπράβο! Μπράβο, James! Δεν ήξερα ότι ασχολείσαι και με εξωσχολικά. Με δουλεύεις. Λοιπόν, σοβαρά. Μπορεί να του μιλήσει ο πατέρας να τον συναντήσουμε? Σε ξέρει. Τι θα του πεις? Καλά, τι στο διάολο συμβαίνει μες στο κεφάλι σου? Δεν έχεις καταλάβει τίποτα από πριν. Εγώ νομίζω. Και μη με παρεξηγήσεις, οκ? Νομίζω πως έχουμε πάρει κάτι. Ξέρεις τι εννοώ? Δεν λέω ότι μου το έδωσες εσύ, σε καμία περίπτωση. Αλλά είμαστε εδώ, κάνουμε την εργασία μας και δεν έχουμε μετακινηθεί καθόλου. Ωραία. Τα βιβλία δέχεσαι ότι είναι υπαρκτά? Για αυτά? Ναι, αυτά μπροστά σου. Ναι. Ωραία. Για να μην σχολιάσω ξανά την πνευματική σου κατάσταση. Μπορείς χωρίς να αναφέρεις σε μένα να κανονίσεις να το συναντήσουμε? Θα πω ότι διάβασα το βιβλίο του και μου άρεσε πολύ και θέλω να τον γνωρίσω. Ωραία, πήγαινε, κάντο. Τώρα. Τι ώρα είναι? Πήγαινε, James, σε παρακαλώ. Θες να περάσεις?
Εσύ το έχεις γράψει αυτό. Ναι. Γι' αυτό με πλησίασες. Για ποιο? Ήξερες. Για την εργασία μου στη σχολή. Ναι. Μου κίνησες το ενδιαφέρον. Τότε... είσαι από αυτούς. Ποιους εννοείς? Τους τυφλούς. Δεν υπάρχουν τυφλοί. Γιατί με δέχτηκες? Για να ακούσω τις ερωτήσεις σου. Μόνο που πρέπει να κάνουμε λίγο γρήγορα. Έχω μισή ώρα στη διάθεσή μου. Ξεκίνα. Πριν την όραση, όπως την ξέρουμε σήμερα, υπήρχε ενός άλλου τύπου όραση, σχετική με την κατανόηση του περιβάλλοντος. Ναι. Συσχετίζεται με τη δική μας σημερινή δραστηριότητα που λέμε όνειρα. Ναι. Είναι η όραση βασική αιτία φθοράς και γρήγορου θανάτου. Είναι. Γνωρίζετε γιατί η φυσική επιλογή του Δαρβίνου ισχύει για όλα τα όντα, εκτός από τον άνθρωπο. Έχουμε κάποιες θεωρίες. Ωραία. Τελειώνουμε. Αν η φυσική επιλογή ισχύει για τον άνθρωπο, τότε τι χρειάστηκε να αντιμετωπίσει, ούτως ώστε να αναπτύξει μια τόσο απαραίτητη και εξοργιστικά ανώτερη ευφυΐα? Δεν σε καταλαβαίνω. Ωραία. Θα το θέσω αλλιώς. Γιατί είστε τόσο έξυπνος, ενώ με λιγότερη εξυπνάδα θα επιβιώνατε μια χαρά και είστε μακράν μπροστά από τους εχθρούς σας. Τα υπόλοιπα όντα εννοώ. Μάλλον εδώ δεν έχουμε εύκολη απάντηση. Έχουμε όμως κάτι. Θα ήθελα πολύ να μάθω. Εσάς. Ποιους εννοείς, Έλενα? Η ευφυΐα του ανθρώπου εκτοξεύτηκε στα ύψη γιατί είχε να αντιμετωπίσει εσάς.
πρωτότυπος τρόπος για να μου δείξεις την αγάπη σου. Τον ρώτησα αν η προηγούμενη όρασή μας είναι όπως η σημερινή στα όνειρά μας. Και είπε ναι. Αυτό σημαίνει πως έχουμε φτιάξει εκατομμύρια προσομοιώσεις για να ξεφύγουμε. Αλλά αυτοί μας βρίσκουν. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό? Κανείς δεν καταλαβαίνει τι σημαίνει αυτό. Μπορεί να είμαι εντελώς τρελή. Όχι. Δεν είσαι τρελή. Απλά θίγεις κάτι το οποίο ελάχιστοι άνθρωποι έχουν σκεφτεί. Έχουν θίξει ποτέ. Είσαι πολύ έξυπνη. Όλοι οι παρανοϊκοί είναι έξυπνοι. Τότε πες μου κι άλλα παρανοϊκά. Ο καθηγητής είναι ο Τέρι. Ποιος? Αυτός. Ήξερε για την εργασία μου. Ποια εργασία σου? Πριν μας βάλουν μαζί στο μεταπτυχιακό, είχα παραδώσει μια εργασία για το Σάββατο. Μόνη μου. Τότε γιατί μας βάλανε μαζί? Θεώρησαν την εργασία μου παρανοϊκή. Για ποιο λόγο? Γιατί έγραφα πως ό,τι υπάρχει γύρω μας είναι ασπίδα. Προσομοίωση. Πως ενώ τα άλλα όντα ανέπτυξαν συγκεκριμένα όπλα επιβίωσης, εμείς αναπτύξαμε τη διάνοιά μας προς αυτή την κατεύθυνση. Γι' αυτό το λόγο υπάρχει φαντασία. Ποιοι είναι αυτοί? Νομίζω πως είναι όντας σαν και εμάς. Αλλά τυφλά. Μας εντοπίζουν με την εγκεφαλική τους όραση. Γι' αυτό και εμείς έχουμε φτιάξει εκατομμύρια λαβύρινθους. Τρελά πράγματα. Συγγνώμη. Όχι, έχεις δίκιο. Δηλαδή, εμείς τι είμαστε? Το θύραμά τους, η τροφή τους, τι είμαστε? Κάτι περισσότερο. Είμαστε η ζωή τους. Τρέφονται από τις εικόνες μας. Τζέιμς, παιδί μου, τι κάνεις, έχεις τρελαθεί? Έχει 40 πυρετό. Καληνύχτα, Έλενα.
Βρήκες άκρη. Θα βρω. Μου τηλεφώνησε ο καθηγητής που μου ζήτησε ραντεβού μαζί του. Ο Τέρι. Ποιος είναι αυτός? Δεν πειράζει. Θέλω να με σκεφτείς. Πότε? Σήμερα. Πάρ' το τηλέφωνο. Ωραία. Θα το πάρω. Ευχαριστώ. Γεια σου, James. Ο πατέρας σου μου έδωσε ακριβή περιγραφή για το παρουσιαστικό σου. Δεν είσαι ο Τέρι. Οπωσδήποτε. Ποιος να είμαι, είπες? Άρθουρ. Άρθουρ Τζέκινς. Νόμισα ήξερες το όνομά μου. Βεβαίως και το ξέρω. Σας ζητώ συγγνώμη. Είχα κάτι άλλο στο μυαλό μου. Οπωσδήποτε. Έλα, πάμε να καθίσουμε κάπου. Νομίζω αντέχετε λίγο ακόμα το έξω. Τι λες? Ναι, προτιμώ κάπου έξω. Λοιπόν, James, μου ήρθε αυτό με το ταχυδρομείο. Στο πιστόφυλλο, εδώ, γράφει να απευθυνθώ για περισσότερα σε σένα. Ναι. Αυτή το έχει γράψει. Οπωσδήποτε. Ηρέμησε, James, μην ταράζεσαι. Θες να σου φέρω μια μπύρα? Ή όχι, καλύτερα περίμενε. Λοιπόν, James, πες μου για αυτή την κοπέλα. Κοπέλα δεν το έχει γράψει. Κοπέλα μου είναι. Και πού βρίσκεται τώρα? Είναι άρρωστη. Οπωσδήποτε, καταλαβαίνω. Θα μου πεις μετά γι' αυτό. Πες μου, James, ξέρεις για το περιεχόμενο του βιβλίου? Των σημειώσεων εννοώ. Έχει μιλήσει μερικές φορές για κάποιες ιδέες της. Οπωσδήποτε. Καταλαβαίνω. Εδώ έχουμε να κάνουμε με μία διάνοια. Οπωσδήποτε είμαι αληθινά ταραγμένος. Με συγχωρείτε. Με συγχωρείς, James. Έχω 3 μέρες να κοιμηθώ, James. Καθώς με μερικούς συναδέλφους, καταλαβαίνεις, το συζητούσαμε, να τους ενημερώσω εννοώ, διότι κανένας μας δεν έχει διαβάσει ποτέ κάτι ανάλογο. Βεβαίως, κι εγώ έχω πει για την όραση, αλλά δεν μπορούσα να φτάσω. Δηλαδή δεν είναι τρελή. Τι είπατε? Αυτά που έχει γράψει δεν είναι τρέλες. Δεν σας καταλαβαίνω, νεαρέ. Τίποτα. Παρακαλώ, συνεχίστε. Έλεγα λοιπόν, James, ότι θέλουμε να συναντήσουμε αυτή την κοπέλα. Έλενα. Έλενα. Οπωσδήποτε. Έλενα. Λοιπόν, μπορείς να μας φέρεις σε επαφή μαζί της? Έχει μια εβδομάδα που τη ψάχνω. Έπαθε μια κρίση και την πήρε ένα ασθενοφόρο. Ελάτε. Ίσως... Ελάτε. Πάμε. Έχω πληρώσει τα ποτά.
James. Μάλιστα, κύριε. Σου φαίνεται παράξενο. Πράγμα, κύριε. Η φαντασία σου, James. Μάλιστα, κύριε. Προσπαθείς να ξεφύγεις, James. Όχι, κύριε. Σου φαίνεται παράξενο που σε κυνηγάω. Ναι, μάλιστα, κύριε. Είσαι η τροφή μου, James. Δεν σας καταλαβαίνω, κύριε. Αυτή είναι η αρχική σου μορφή, James. Είσαι ένα μικρόβιο, James, που ξέφυγε συνήθεια. Κάθε φορά που πάω να σε απορροφήσω και θα μορφώνεσαι, θες να κάνω. Είσαι έτοιμος να ζήσεις πάλι μέσα σε μια σταγόνα ή θες να βιώσεις το χάλι ενός φαγωμένου σκελέτου? Λέγε. Κανένα από τα δυο. Κανένα από τα δυο. Πάμε σε μια συνάντηση του πατέρα σου. Πώς είσαι? Είσαι πολύ όμορφη. Ευχαριστώ. Έλα. Κάθισε λίγο. Έβλεπα ένα όνειρο. Ήμουν σινεμά και έψαχνα να βρω θέση. Τελικά κάτσα στην πρώτη σειρά και στην οθόνη υπήρχε ένα αυτοκίνητο και οι πλάτες δύο ανθρώπων μέσα σε αυτό. Ακουγόταν μια αντρική φωνή και μια περίεργη μπαλάντα. Η φωνή ήταν βραχνή και μου έκανε εντύπωση. Μου έκανε εντύπωση γιατί με φόβησε. Ήμουνα πολύ μπροστά και αισθανόμουν πως η σκηνή πιο κάτω θα ήταν πολύ τρομακτική και πως κάτι έπρεπε να κάνω, να σηκωθώ και να πάω πιο πίσω. Και εκείνη τη στιγμή ήρθε η οθόνη και κόλλησε στο πρόσωπό μου. Και τότε σκέφτηκα πως θα ζήσω τον μεγάλο φόβο. Αλλά δεν έκανα κάτι. Τι είναι ο μεγάλος φόβος, μαμά? Νομίζω πως είναι αυτό που δεν περιμένουμε. Δηλαδή? Νομίζω πως ο μεγάλος φόβος είναι να μην μας συμβεί κάτι που δεν έχει γίνει μέχρι τώρα. Αυτό μόνο. Έχεις διαβάσει τις σημειώσεις της Έλληνας? Ναι. Ποια είναι η γνώμη σου? Με ενοχλεί ο τρόπος που σκέφτεται το μυαλό της. Αυτή η συγκεκριμένη ευφυΐα. Γιατί? Γιατί προσπαθεί να εξηγήσει τον κόσμο. Και νομίζω ότι μπορεί να το κάνει. Και μάλιστα να το κάνει εντελώς μόνη της. Αυτό με ενοχλεί. Ο απόλυτος ατομικισμός της. Και δεν τη σταματάει τίποτα. Μου λες δηλαδή πως δεν θα ήταν ποτέ η παρέα σου? Συγγνώμη, Τζέιμς, αλλά νομίζω ότι αυτή η γυναίκα δεν θα έκανε παρέα ποτέ με κανέναν.
περιμένει ο πατέρας σου. Πόσες μέρες είναι εδώ? Αρκετές. Έχω μαγειρέψει. Έλα. Εσύ δεν είσαι μέσα. Ήμουν. Όσο ήσουν κι εσύ. Πάμε, πού πηγαίνεις? Βόλτα. Βόλτα. Σαν να λάμπεις από κάτι. Ναι. Λάμπω από κάτι. Έλα. Τι είχες πάθει? Τίποτα δεν είχα πάθει. Απλά έκανα μία επίσκεψη σε αυτούς. Σε ποιους? Στους τυφλούς. Άντε πάλι. Δεν θα αρέσετε πάλι κάθε φορά που δεν καταλαβαίνεις κάτι. Προχώρα! Πώς πας έτσι? Σαν γέρος 100 χρονών είσαι. Αν ήμασταν ήρωες μυθιστορήματος, θα ήθελα αυτό να είναι το φινάλε μας. Γιατί? Γιατί νομίζω ότι όποιος διάβαζε για μας, θα καταλάβαινε πως πίσω από όλα αυτά κρύβεται μια μεγάλη αγάπη. Μεταξύ μας. Ναι, μεταξύ μας. Και μετά? Όταν ερχόσουν στο δωμάτιο να με βρεις, ήθελες να μου κάνεις πρόταση γάμου? Ναι. Μάλιστα. Ήξερες το φινάλε, αλλά ερχόσουν γι' αυτό. Ποιο φινάλε? Του βιβλίου. Του Σάββατο. Ποιο άλλο? Τι σχέση είχε? Βάζω φωτιά στο σπίτι. Καίω τον πατέρα μου και καίγομαι κι εγώ. Μη βιάζεσαι, θα το ζήσεις. James. Θέλεις να δεις τι βλέπω? Τι βλέπεις? Θέλεις να δεις? Ναι. Πάμε.
Μισώ όλους τους βλάκες. Άκου, James, και δεν θα σου το ξαναπώ. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι ζουν για να παράγουν εικόνες για αυτόν. Για το μεγάλο νου. Λίγοι το ξέρουν. Οι πιο πολλοί δεν έχουν ιδέα ότι όλα είναι προσομοίωση πάνω σε εικόνες που αυτοί που ξέρουν δημιουργούν, έτσι ώστε να ξεφύγουν από αυτόν. Και δεν είναι μόνο άνθρωποι. Πολλά όντα φτιάχνουν δεδαλώδεις σειρές από εικόνες και χάνονται έτσι για να κρυφτούν. Κάποια στιγμή όμως η πλειοψηφία βρίσκεται και καταβροχθίζεται. Δύο είναι τα μοναδικά πραγματικά όπλα που έχουμε απέναντί του. Η τυφλότητα και η ανυπαρξία. Κάποιοι τυφλοί όμως έχουν άλλη γνώμη. Θυσιάζουν τους πολλούς για να τον εξευμενήσουν. Και έτσι οι ίδιοι παρατείνουν τη ζωή τους. Εμένα με έχουν επιλέξει γι' αυτό. Για να γλιτώσω θα πρέπει να περάσω για λίγο καιρό στην ανυπαρξία. Θα βάλω φωτιά στο σπίτι, James. Η Αλεξάνδρα Όλμος μαζί με τον πατέρα της θα καούν. Εσύ όμως θα ξέρεις ότι αυτή δεν είναι αλήθεια. Θα χαρώ πολύ να με περιμένεις. Κατάλαβες κάτι? Τίποτα. Νομίζω ότι παραπαίνουμε ναρκωτικά. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Θα με περιμένεις? Πού? Θα λείψω για ένα διάστημα. Να ξέρεις όμως ότι δέχομαι να σε παντρευτώ.
Πέρασε. Πέρασε, James. Έλα, έλα. Με συγχωρείς που δεν μπορώ να σηκωθώ. Αλλά είχα ένα ισχυμικό το απόγευμα. Καταλαβαίνεις. Θύρεται. Στη κουζίνα έχει καφέ, χυμό, νεράκι κρύο. Πάρε μόνο σου, James. Όχι, ευχαριστώ. Δεν ξέρω αν συμφωνείς, James. Κάθισε, κάθισε. Ξέρω, σκέφτηκα τις σημειώσεις, να τις τυπώσουμε, να κάνουμε ένα βιβλίο. Βέβαια, οπωσδήποτε λείπει η Έλενα, αλλά... Ναι. Ναι. Είπες ναι. Ναι. Αλλά δεν ξέρω γιατί. Είναι πολύ καλό αυτό, James. Βέβαια, σε αναφέρει και η Έλενα. Πού είναι η Έλενα? Αυτό πρέπει να μάθουμε, James. Πού είναι η Έλενα? Πού βρίσκεται η φίλη σου? Προσωπικά δεν πιστεύω ότι ήταν στο σπίτι όταν η φωτιά, καταλαβαίνεις. Είπε ότι ήθελε να περάσει για λίγο στην ανυπαρξία. Για λίγο, James. Για λίγο. Για λίγο. Πώς το ξέρετε εσείς αυτό? Εσύ μου μίλησες, James. Το είπες, δεν θυμάσαι? Πως σου το τόνισε αυτό. Να την περιμένεις. Να την περιμένω, ναι. Έχει κλείσει κάπου το σώμα της. Κάπου που δεν μπαίνει. Δεν έχει μπει ποτέ φως. Όλμος. Εκεί έχει πάει. Πού είναι αυτό, James? Έλα, μπορείς να με οδηγήσεις εκεί? Εκεί πρέπει να πάμε. Πάμε, James. Γνωρίζεστε? Όλοι όσοι βλέπουμε το σκοτάδι γνωριζόμαστε, ναι, ρε. Θέλοντας και μη. Θέλω να μιλήσω στην Αλεξάνδρα, σινιόρε. Σε ποια? Λυπάμαι, James. Τι πράγμα? Μη φοβάστε, καθηγητά. Η κόρη μου με ακούει όσο εσάς, οι σπουδαστές σας. Έκανε πάντα του κεφαλιού της. Η Έλενα είναι η κόρη σας? Άκου, James. Ξεκίνησα να σου λέω και την άλλη φορά. Το πρόβλημά τους είναι η διάνοια. Τη θέλουν μόνο για τον εαυτό τους. Εγώ τελείωσα. Όμως, αν η Αλεξάνδρα μπορεί να κάνει κάτι... Σταματήστε, σινιόρε. Πού είναι η Αλεξάνδρα? Κάνετε λάθος για μένα. Η Αλεξάνδρα είναι, φαντάζομαι... Πάμε. Σας περιμένει.
Σου είπα να με περιμένεις πάνω, James. Μπορείς μια φορά να κάνεις αυτό που σου λέω. Δεν μπορεί να είσαι εσύ. Αυτό το παιδί δεν θα μεγαλώσει ποτέ. Δεν μπορεί να είσαι εσύ. Με βλέπει και λέει τα δικά του. Ευχαριστώ που με δεχτήκατε, Σινιόρα Αλεξάνδρα. Οπωσδήποτε είναι η πιο συγκινητική στιγμή της ζωής μου. Θέλω να πω, δεν πίστευα. Δεν μπορούσα να πιστέψω ότι τελικά... Υπάρχω. Ναι, μέχρι που διάβασα. Ο πατέρας μου διαφωνεί. Αλλά εγώ σας εμπιστεύομαι. Γι' αυτό σας έδωσα το βιβλίο που γράψατε, καθηγητά. Ναι, οπωσδήποτε. Καταλαβαίνω. Αν κατάλαβα καλά, παραμένω ηλίθιος της παρέας. Έχουν συμβεί τόσα, James. Ναι. Γιατί? Θα τα πούμε αργότερα εμείς. Ξεχνάς ότι πρόκειται να με παντρευτείς. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Θεέ μου, αυτό το παιδί δεν το αντέχω. Βγάλτε το βιβλίο, καθηγητά, και στείλτε το εκεί που πρέπει. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, Σινιόρα Αλεξάνδρα. Ευχαριστώ. Θα τα πούμε πάνω εμείς, James. Μην είσαι ηλίθιος. Κάνε λίγη υπομονή. Για να δούμε τι έμαθες. Κλείσε τα μάτια σου. Όλοι οι άνθρωποι ζουν κουτσομπολεύοντας ο ένας τον άλλον, σωστά? Σωστά. Το αγαπημένο σου θέμα. Διάλεξε κάποιον. Εδώ. Αυτή η κοπέλα εδώ στη σκαλιά. Είναι πολύ καχύποπτη. Ωραία. Τι προσομοίωση είναι? Είναι η προσομοίωση μιας κάμπιας. Είσαι ηλίθιος.
Εγώ. Πάμε στοίχημα. Σκάσε. Θα της το πω. Αν τολμάς. Τι λες? Μπράβο, James. Πρέπει να κρυφτούμε, αγάπη μου. Πάμε. Πάμε να φύγουμε, James. Σε παρακαλώ. Για μια φορά στη ζωή σου. Κάνε αυτό που σου ζητάω. Είσαι τελείως τρελός.